καλώς ήρθατε. Σήμερα θα δώσουμε ζωή σε έναν κλασικό μύθο, με μια πολύ πονηρή Αλεπού και έναν κάπως αφελή κορυδαλό. Ετοιμαστείτε για μια ιστορία για τη δύναμη των λόγων και φυσικά για τον κίνδυνο της ματαιοδοξίας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η ιστορία μας, η Αλεπού και ο κορυδαλός. Και ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές μας? Από τη μία, μια πανούργα Αλεπού και από την άλλη, ένας κορυδαλός με μια φωνή που κακά τα ψέματα θα τον βάλει σε μεγάλους μπελάδες. Η παράσταση αρχίζει. Η σκηνή μας λοιπόν ξεκινά με μια γλυκιά μελωδία. Φανταστείτε το σκηνικό. Ένα καταπράσινο λιβάδι λουσμένο στον ήλιο και κάπου ψηλά πάνω σε ένα κλαδί ένας κορυδαλός κελαϊδάει τόσο γλυκά που λες και τραγουδάει ο ίδιος ο ήλιος. Ναι, ο κορυδαλός μας είναι όλο χαρά. Τραλαλά, τι όμορφη μέρα! Τραγουδάει με όλη του την ψυχή. Είναι τόσο απορροφημένος από τη μουσική του που δεν έχει πάρει χαμπάρι ότι έχει κοινό. Γιατί, ναι, εκεί κάτω, κρυμμένη μέσα στους θάμνους, μια Αλεπού ακούει. Και δεν ακούει απλώς. Το στομάχι της γουργουρίζει. Στο μυαλό της δεν έχει καμία μελωδία, αλλά ένα λαχταριστό, ζουμερό γεύμα. Πιστέψτε με, το στομάχι της κάνει περισσότερο θόρυβο και από το κελάιδισμα. Και εδώ περνάμε στη δεύτερη πράξη. Ένας ύπουλος θαυμαστής. Η Αλεπού, βλέπετε, ξέρει πως δεν μπορεί απλώς να ορμήξει. Όχι, είναι πολύ έξυπνη γι' αυτό. Έχει ένα άλλο σχέδιο. Θα χρησιμοποιήσει το πιο κοφτερό της όπλο. Τα λόγια της. Και το σχέδιο μπαίνει μπρος. Η Αλεπού πλησιάζει με αργά θεατρικά βήματα και με την πιο γλυκιά μελιστάλακτη φωνή που μπορείτε να φανταστείτε λέει «Καλέ μου κορυδαλέ, τι θεϊκή φωνή, δεν έχω ακούσει ποτέ κάτι τόσο μελωδικό». Άρχισε ήδη να υφαίνει τον ιστό της. Και ο κορυδαλός, τι να κάνει κι αυτός? Τσιμπάει το δόλωμα, ξαφνιάζεται λιγάκι, αλλά κυρίως κολακεύεται. Φουσκώνει περήφανα το στιθάκι του και απαντά «Ω, με τιμάτε κυρία Αλεπού, σας ευχαριστώ». Έχει ήδη αρχίσει να πιστεύει ότι είναι ο Παβαρότη του δάσους. Τώρα περνάμε στο επόμενο στάδιο του σχεδίου. Η παγίδα της κολακέας. Αφού η Αλεπού έχει την προσοχή του, είναι ώρα να ρίξει το τελικό δόλωμα. Η κολακεία γίνεται ακόμα πιο γλυκιά και φυσικά πολύ πιο επικίνδυνη. Και η Αλεπού το πάει ένα βήμα παραπέρα. «Τιμάτε», του λέει, «εγώ τιμώ εσάς. Αλήθεια, μια τέτοια φωνή πρέπει να την ακούσει κανείς από κοντά. Και ξέρετε κάτι, είμαι σίγουρα ότι είστε τόσο όμορφος όσο υπέροχη είναι και η φωνή σας». Μπαμ, χτυπάει κατευθείαν στην καρδιά της ματαιοδοξίας του. Εδώ όμως γεννιέται το μεγάλο ερώτημα. Είναι αλήθεια όλα αυτά που λέει? Είναι πράγματι γνήσιος θαυμασμός? Ή μήπως κρύβεται κάτι εντελώς διαφορετικό από πίσω? Ο κορυδαλός, τυφλωμένος από τα γλυκόλογα, απαντά με απόλυτη σιγουριά. «Μα φυσικά, κοιτάξτε τι λαμπερά φτερά που έχω, θα κατέβω κάτω να με δείτε καλύτερα». Και κάπως έτσι παίρνει την πιο ανόητη απόφαση της ζωής του. Ξεχνά κάθε προφύλαξη και αφήνει την ασφάλεια του κλαδιού του. Και φτάνουμε στην κλιμάκωση. Ένα γρήγορο μάθημα. Η παγίδα είναι έτοιμη να κλείσει. Την ώρα που ο κορυδαλός πετάει προς τα κάτω, γεμάτος περηφάνεια, το σχέδιο της Αλεπούς ολοκληρώνεται. Η αυλά πρόκειται να πέσει. Απότομα. Και αρπαγή. Πριν καν προλάβει να καταλάβει τι γίνεται, η Αλεπού ορμάει και τον αρπάζει. Μέσα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Αυτή είναι η στιγμή που ο κορυδαλός καταλαβαίνει το τρομερό του λάθος. Ήταν τόσο απασχολημένος να καμαρώνει που δεν είδε την παγίδα στημένη ακριβώς μπροστά στα πόδια του. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, τώρα είναι πια πολύ αργά. Και με αυτή την τραγική αλλά διδακτική σκηνή φτάνουμε στο συμπέρασμα. Στη φωνή της λογικής, δηλαδή στο μάθημα που μας δίνει αυτή η ιστορία. Λοιπόν, ποιο είναι το μάθημα εδώ? Πρώτον, η υπερβολική κολακεία, τα πολλά γλυκόλογα σχεδόν πάντα κρύβουν κάποιον κίνδυνο. Δεύτερον, δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε κάποιον που μας λέει μόνο αυτά που θέλουμε να ακούσουμε. Και τρίτον, και ίσως το πιο σημαντικό, η ματαιοδοξία, η υπερβολική μας περηφάνεια, μπορεί να μας οδηγήσει σε τεράστια λάθη. Και έτσι η ιστορία μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα. Πότε μια καλή κουβέντα γίνεται επικίνδυνη? Είναι μια υπενθύμηση να ψάχνουμε πάντα τις αληθινές προθέσεις πίσω από τα λόγια. Και μας αφήνει να αναρωτιόμαστε. Πώς τελικά μπορεί κανείς να ξεχωρίσει τον ειλικρινή έπαινο από την έξυπνη, καλωστημένη εξαπάτηση? Ένα ερώτημα που καλό είναι να το έχουμε όλοι κάπου στο πίσω μέρος του μυαλού μας.